Γιατί δεν παρακολουθείς την εκπομπή? Γιατί ξεπλάσω τα κινητά μου πρωινό ξύπνημα. Έχεις πρωινό ξύπνημα. Έχασες κούκλα μου, έχασες. Δες την αύριο όλοι όμως σε παρακαλούμε στο Web TV του Αντένα, του καταπληκτικού αυτού σταθμού. Με τις φοβερές εκπομπές. Δεν μου λες, Σουζάννα, τον Τηλεκύβο για παράδειγμα, αυτή τη φοβερή εκπομπή του καναλιού την βλέπεις? Έχει τύχει. Έχει τύχει. Ο κόσμος εκτιμάει τα προγράμματα του σταθμού μας. Μα γι' αυτό κοιμάται νωρίς για να ξυπνήσει να δει Τηλεκύβο, Αντώνη μου. Αυτό είναι. Σουζάννα, αν θα δεις την εκπομπή αύριο θα καταλάβεις γιατί τα λέμε όλα αυτά. Λοιπόν, συγχαρητήρια παρόλα αυτά. Είσαι η νικήτρια η σημερινή. Προφανώς παρακολουθούσες την εκπομπή μέχρι κάποια στιγμή για να έστειλες μήνυμα. Παίρνεις όποιον θέλεις, πας στους news και τώρα μπορείς να στείλεις και χαιρετισμούς και που θέλεις μια που είσαι στον αέρα. Ωραία τέλος. Δεν ξέρω, χαιρετισμούς σε εσάς. Καλό βράδυ, να έχετε και καλή ξεκούραση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ξεκουραστούμε πολύ από εδώ και πέρα. Θα ξεκουραστούμε πολύ. Πολλά φιλιά, Σουζάννα μου. Πολλά φιλιά. Για χαρά, να είσαι καλά. Πάντα τέτοια. Ωραία, γλυκό κορίτσι, κοιμόταν, το ξυπνήσαμε, αλλά για καλό λόγο. Για καλό λόγο. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ θα σας χαιρετήσουμε. Κρατήστε τώρα το χαιρετισμό. Πολλά φιλιά. Έχετε όλοι μας την αγάπη. Ωραία ήταν. Έχετε όλοι μας την αγάπη, κυρίες και κύριοι. Θα τα πούμε και πάλι τη Δευτέρα. Θα μαζέψουμε υλικό εμείς πολύ και βλέπουμε τι γίνεται. Με τον Ισαΐα κλείνουμε που τον λατρεύουμε και πολλά φιλιά! Καλά να περάσετε, αδέρφια.